Καλησπέρα, είμαι η Νατάσα Δαραμάρα, ζω και εργάζομαι στην Ελλάδα και χαίρομαι πάρα πολύ αν μπορώ και εγώ να συνδράμω έστω και λίγο σε αυτό το μεγάλο εγχείρημα. Θέλω να ζω σε μια κοινωνία που η γυναίκα να μην φοβάται, ούτε να εργάζεται ούτε να υπάρχει, να μην χρειάζεται να δικαιολογήσει την ύπαρξή της και να πάρει τη θέση που της αξίζει. Πάρα πολλά χρόνια στον τομέα του τουρισμού ως διευθύντρια και τώρα ως καθηγήτρια ξενοδοχειακών σπουδών, αντιμετωπίζω καθημερινά παιδιά με όνειρα, παιδιά με ανάγκες, παιδιά που θέλουν τη στήριξη και θέλουν να ελπίζουν ότι αυτή η κοινωνία θα είναι μια δίκαιη κοινωνία. Διάλεξα ένα εγχειρίδιο της Λίμπη Τατά Αρσέλ μαζί με το Πανεπιστήμιο της Σουηδίας για τη σεξουαλική παρενόχληση στον εργασιακό τομέα. Η σεξουαλική παρενόχληση είναι μια μορφή έμφυλης βίας που προσβάλλει την ανθρώπινη αξιοπρέπεια, παραβιάζει την αρχή της ίσης μεταχείρισης ανδρών και γυναικών, αποτελεί μια ιδιαίτερα συχνή άμεση διάκριση λόγω φύλου στο χώρο εργασίας, η οποία τροφοδοτείται από την κοινωνική ανοχή και συντηρείται από τις κυρίαρχες στερεότυπες αντιλήψεις για τη θέση των γυναικών στην απασχόληση. Όπως δείχνουν τα στοιχεία, εκατομμύρια εργαζομένων γυναικών και ένας μικρότερος αριθμός εργαζομένων ανδρών, εντάξει, ας είμαστε και εμείς με ανοιχτά μυαλά, υφίστανται σεξουαλική παρενόχληση σε όλο τον κόσμο. Θέλω από αυτό το εγχειρίδιο να διαβάσω ένα απόσπασμα με 3 αληθινές ιστορίες και λίγο την άποψη που κυριαρχεί στα μέσα, ώστε κανένας να μην φοβάται να εργαστεί και κανένας να μην φοβάται να εκφράσει την ανησυχία του είτε στο οικογενειακό του περιβάλλον είτε στο εργασιακό του περιβάλλον. Η Μαρία είναι 22 χρονών και μαθητευόμενη σε μια μικρή εταιρεία πωλήσεων που ο εργοδότης, 30 χρόνια μεγαλύτερός της, αρχίζει να ζητάει φιλιά και να της χαϊδεύει τα πόδια, το στήθος, λίγο καιρό μετά την πρόληψή της. Αυτό γίνεται παρά το γεγονός ότι εκείνη δείχνει ξεκάθαρα πως δεν το θέλει. Επειδή η Μαρία βρήκε αυτή τη δουλειά έπειτα από 1 χρόνο ανεργίας, διστάζει να παραιτηθεί, ελπίζοντας ότι κάποτε θα σταματήσει ο εργοδότης να την ενοχλεί. Στο τέλος όμως δεν αντέχει την καθημερινή πίεση και αφήνει τη δουλειά της μετά από 6 μήνες εργασίας. Η Χριστίνα είναι 30 ετών και εργάζεται ως γραμματέα σε μια συνδικαλιστική οργάνωση. Δουλεύει απομονωμένη από τους υπόλοιπους συνεργάτες και κάτω από την εποπτεία του Προέδρου της οργάνωσης. Η παρενόχληση αρχίζει κάπως καλυμμένα στην αρχή και μετά συνεχίζεται απροκάλυπτα και βέβαια πιεστικά. Ύστερα από 1,5 χρόνο παρενόχληση, η υγεία της Χριστίνας κλονίζεται και αναγκάζεται να κάνει καταγγελία. Αφήνει τη δουλειά της. Σήμερα εργάζεται ως ανειδίκευτη σε σούπερ μάρκετ επειδή φοβάται να εργαστεί ξανά σε γραφείο. Η Κατερίνα είναι 55 χρονών. Εργάζεται επί 35 χρόνια στο ίδιο γραφείο μεγάλης δημόσιας υπηρεσίας Υπουργείου. Για 5 χρόνια αναγκάζεται σε τακτά χρονικά διαστήματα να ακούει σεξουαλικές περιγραφές από τον διευθυντή της στο γραφείο, ενώ αυτός βλέπει πορνογραφικά περιοδικά. Ο διευθυντής, ένα πρόσωπο με μεγάλο κοινωνικό και επαγγελματικό κύρος, και η Κατερίνα κοντά του προσπαθεί να του κάνει σαφές ότι η συμπεριφορά του δεν είναι επιθυμητή. Τον αποφεύγει όσο μπορεί. Δεν καταγγέλει όμως τις προσεγγίσεις από φόβο. Μήπως ο πανίσχυρος προϊστάμενος κάνει δυσμενή μετάθεση ή την απολύσει. Τελικά αποφασίζει να απαντήσει δυναμικά στην παρενόχλησή του, με αποτέλεσμα να μετατεθεί σε μια λιγότερο εξειδικευμένη δουλειά. Τον καταγγέλει στο σωματείο και ύστερα από μεσολάβηση μετατίθεται σε ένα άλλο τμήμα της δικής της επιλογής. Ο κύκλος παρενόχλησης ξεκινάει ως εξής: είναι χαριτωμένη στην αρχή. Αρχικά ο άνδρας είναι χαριτωμένος, είναι φιλικός, δείχνει ενδιαφέρον για την εργασία της γυναίκας και εκφράζει την εκτίμησή του προς το πρόσωπό της. Η Μαρία λέει: τις πρώτες 15 μέρες καθόμουν πλάι του για να μου δείξει πώς να κάνω τη δουλειά. Κατά την περίοδο εκείνη ήταν εντάξει μαζί μου. Η Χριστίνα λέει: με ρώτησαν αν ενδιαφερόμουν να έρθω προσωρινά για εργασία στο δικό του γραφείο. Τότε μου είχε αρέσει η ιδέα, επειδή έτσι μπορούσα να μάθω κάτι καινούριο. Στην αρχή έκανε τα πάντα για να με ικανοποιήσει. Η Κατερίνα λέει: τον πρώτο χρόνο ήταν χαριτωμένος, ήταν φιλικός και προσπαθούσε να της μάθει όλες τις διαδικασίες της δουλειάς.
Αυτός ήταν ο καινούριος και εγώ είχα δουλέψει εκεί πολλά χρόνια. Τα πρώτα δείγματα αρχίσαν. Αργά ή γρήγορα λοιπόν αλλάζει. Σταδιακά αλλάζει ο τρόπος συμπεριφοράς τους. Αρχίζει να ξεπερνούν όρια και οι γυναίκες αρχικά δεν τον αντιλαμβάνονται. Δεν αντιλαμβάνονται ή δεν θέλουν να αντιληφθούν κάτι απειλητικό. Η Μαρία λέει, είπε κάτι στη διάρκεια της συνέντευξης για την πρόσληψή μου, στο οποίο δεν έδωσα τότε σημασία. Καθόταν με ένα χαρτί στο οποίο έβαζε σταυρούς σε τετραγωνάκια και όταν έφτασε στο σημείο που έλεγε φίλο, έγραψε και είπε δυνατά «Όμορφη». Απόρρισα λίγο, αλλά σκέφτηκα ότι απλά είναι ένα αστείο. Η ιστορία της Χριστίνας συνεχίζει ως εξής. Ερχόταν στην αρχή κάποιες φορές και μου έλεγε «Γεια σου Χριστίνα, στις ομορφιές σου σήμερα». Και όταν ερχόταν στη δουλειά το πρωί με πλησίαζε και έλεγε «Δεν θα μ' αγκαλιάσεις για καλημέρα». Έλεγα πάντα «Όχι, δεν θέλω». Και τον έσπρωχνα μακριά. Τότε έλεγε εκείνος «Α, τέτοια διάθεση έχεις, θα μπορούσα από την αρχή να τον κομμαντάρω». Η Χριστίνα στην αρχή δεν τον φοβότανε και η βία ξεκινά. Σταδιακά ο άντρας αρχίζει μια εντελώς απροκάλυπτη σεξουαλική προσέγγιση. Η Μαρία ύστερα από 2 εβδομάδες αρχίζει να με χαϊδεύει. Η Χριστίνα, όταν υπογράφηκε η σύμβασή μου, αλλάξαν τα πράγματα. Τράβαγε την μπλούζα μου, σήκωνε τη φούστα μου. Η Κατερίνα λέει, ήταν πολύ μεγάλη έκπληξη για μένα όταν άρχισε η παρενόχληση με τα σεξουαλικά περιοδικά. Δεν περίμενα πως κάτι τέτοιο μπορούσε να μου συμβεί. Και η αμφιβολία μπαίνει. Εύλογα δυσκολεύονται οι γυναίκες να αλλάξουν τη θετική εικόνα του φιλικού άντρα που είχαν γνωρίσει στην αρχή. Σιγά σιγά αρχίζουν να συνειδητοποιούν ότι ποτέ δεν τις εκτιμούσε. Ούτε ως άνθρωπος ούτε και ως συνεργάτες. Αντί όμως να θυμώνουν με τον εργοδότη, οι γυναίκες μέμφονται τον ίδιο τους τον εαυτό. Η Μαρία λέει του έκανα σαφές ότι δεν ήθελα τίποτα μαζί του. Αλλά αυτό δεν βοήθησε. Σκέφτηκα λοιπόν πως έφταιγε κάτι με μένα. Κάποιο λάθος είχα κάνει και συνέχιζε να με ενοχλεί. Η Χριστίνα λέει αυτό που μου συνέβη με έκανε να νιώθω ακόμα πιο μικρή και μειωμένη. Ήταν φρικτό. Η Κατερίνα λέει ένιωθα πολύ ηλίθια. Με εκμεταλλευόταν και όμως ένιωθα ότι έφταιγα εγώ. Εγώ η ίδια, αφού δεν είχε εκμεταλλευτεί και τις άλλες. Και η τρομοκρατία ξεκινά. Γεια σας. Ονομάζομαι Βασιλιάδης Ορέστης και θα σας απαγγείλω το ποίημα της Ελένης Μπιμπίλη «Σκοτώνουν τις γυναίκες». Σκοτώνουν τις γυναίκες που γελούν, τις γυναίκες που κλαίνε, τις γυναίκες που μιλούν, τις γυναίκες που σωπαίνουν, τις γυναίκες που τραγουδούν. Σε έναν κόσμο φτιαγμένο από άντρες και άντρες, οι Αμαζόνες δεν είναι αποδεκτές. Σε έναν κόσμο που τρέφεται από μίσος, δεν έχουν θέση οι γυναίκες που φέγγουσαν άστρα. Εκ των υστέρων, εκείνες αναρωτιούνται πώς έγιναν τα αγόρια βασανιστές και δολοφόνοι, αφού γυναίκες τα γέννησαν, γυναίκες τα έκαναν άντρες. Σκοτώνουν τις γυναίκες που αντιστέκονται, που κοιτάζουν τον ήλιο κατάματα. Σκοτώνουν τις γυναίκες που ερωτεύονται. Σκοτώνουν τις γυναίκες που εγκυμονούν το αύριο. Μέχρι να μην μείνει μήτρα να γεννήσει μελλοντικούς δυνάστες. Να μην μείνει γιος που θα γίνει φωνιάς στον αιώνα τον άπαντα, ώσπου να καταληθεί ο άγριος κόσμος των ανδρών. Να μείνουν μόνο άνθρωποι χωρίς χέρια, αρομφαίες, δίχως δικό μου και δικό σου. Μόνο δικό μας. Και όποιο χέρι σηκώνεται για να σε σκοτώσει, θα κόβεται από τη ρίζα. Οι άντρες θα απλώνουν το χέρι για να πιάσουν το δικό μας. Και έτσι αδελφωμένοι να χτίσουμε έναν κόσμο ειρηνικό. Σας ευχαριστώ πολύ. Βάνια Σύρμου, φιλόλογος συγγραφέας, από Αθήνα. Θα σας διαβάσω το διήγημα με δικό της νήμα, από τη συλλογή Κάμερα Ομπσκούρα. Τα διήγηματα τα έχω γράψει εγώ. Οι ώμοι της τινάχτηκαν στο άνοιγμα της πόρτας. Τα είχε άραγε καταφέρει. Εδώ ήταν ασφαλής. Στο τηλέφωνο την είχαν διαβεβαιώσει γι' αυτό. 8 μικροί πρασινόγκριζοι ρόμβοι σαν πέταλα άνθους στολισμένοι με λαδί τετράγωνη μπορτούρα. Το μοτίβο επαναλαμβανόταν σε παράλληλες σειρές από φαρδιά πλακάκια που κάλυπταν απ' άκρη σ' άκρη το πάτωμα του δωματίου.
Τα μετρούσε ξανά και ξανά, προσπαθώντας να κρατήσει το μυαλό της απασχολημένο, χωρίς να τα καταφέρνει. Το πρωινό φως που έπεφτε από το παράθυρο αποκάλυπτε ρογμές και σπασίματα. 6 σειρές χώριζαν το κρεβάτι από το... Είπες τίποτα? Είπες τίποτα? Όχι, γιατί μου φάνηκε πως κάτι πήρε τα αυτή μου. Η πόρτα κλείνει. Ξεκινάμε. Οι λέξεις δεν σημαίνουν τίποτα πια. Εδώ και καιρό. Οι λέξεις είναι μόνο παγίδες. Κρατάς την ανάσα σου. Περνάει 1 λεπτό. Σειρά έχουν τώρα τα βήματα. Αντιχούν σαν θεόρατα κύματα που έρχονται κατά πάνω σου. Στα μέσα της διαδρομής, το τασάκι εξφενδονίζεται στον απέναντι τοίχο. Η κουζίνα γεμίζει γυαλιά. Τα θρύψαλα θα σφινωθούν στις πληγωμένες σάρκες.